Η επόμενη εισήγηση θα έχει ως θέμα την προστασία του δανειολήπτη, τον επίκορο καθηγητή, τον κύριο Γιωβανόπουλο, προστασία του δανειολήπτη σε αλλοδαπό νόμισμα, ένα πεδίο μιας παραδειγματικής μάχης, ειδικώς, αγαπητοί συνάδελφοι και φίλοι, στο πεδίο του ελβετικού φράγκου, όπου διεξάγεται ο σύγχρονος τροικός πόλεμος. Με ένα σκορ το οποίο διαμορφώνεται μεταξύ τραπεζών και δανειοληπτών κάθε μέρα. 6, 5, 7, 6, 8, 7 και ούτω καθεξής. Θυμίζω ότι η όλη ιστορία αυτή προέκυψε, είναι μια σημαντική αγορά, περίπου 7 δισεκατομμυρίων ευρώ, η αγορά των δανείων που έχουν δοθεί σε ελβετικό φράγκο. Προέκυψε όταν η Ελβετική Κεντρική Τράπεζα, μια ανοιχτή το Γενάρη του 2015, ανατίμησε το ελβετικό φράγκο σχεδόν κατά 40%, από 1,0 τόσο, από 4,96 που ήταν ευρώ προς φράγκο πήγε 1,0 τόσο. Με αποτέλεσμα να αυξηθούν πάρα πολύ το κόστος εξυπηρέτησης των δανείων των δανειοληπτών. Ρίγα, έχεις το λόγο. Σας ευχαριστώ. Ναι, ευχαριστώ. Θα ήθελα καταρχάς να ευχαριστήσω τους οργανωτές της σημερινής εκδήλωσης για την τιμητική πρόσκληση σε ένα πάνελ διακεκριμένων βουλευτών για ένα θέμα το οποίο ταλανίζει 70.000 περίπου Έλληνες δανειολήπτες και έναν απροσδιόριστο αριθμό Ευρωπαίων δανειοληπτών, γιατί μιλάμε για ένα πανευρωπαϊκό πρόβλημα που προέκυψε από αυτό το γεγονός το οποίο περιέγραψε ο Γιώργος, ο κύριος Τρενταφυλάκης, το οποίο ξεκίνησε στην πραγματικότητα το 2011 και μετά, όταν απελευθερώθηκε η ισοτιμία ελβετικού φράγκου και ευρώ, συγκρατήθηκε τεχνητά για κάποια χρόνια και απελευθερώθηκε κατά τους κανόνες αγοράς όντως από το 2015 και μετά. Αυτό λοιπόν το πρόβλημα έθεσε μία σειρά νομικών ζητημάτων. Ποια είναι αυτά τα δάνεια σε ελβετικό φράγκο, αν είναι μια επιτρεπτή συναλλαγή και ποιες είναι οι δυνατότητες των δανειοληπτών να προστατευτούν. Τα δάνεια σε αλλοδαπό νόμισμα είναι δάνεια των οποίων το δάνεισμα, το ποσό του δανείου, εκφράζεται όχι στον νόμιμο μέσο πληρωμής της ημεδαπής, αλλά σε ένα άλλο νόμισμα. Στο ίδιο νόμισμα εκφράζεται συνήθως και το ποσό της αποπληρωμής, το νόμισμα αποπληρωμής του δανείσματος και των τόκων και ενδεχομένως και άλλων εξόδων, με βάση τη γνωστή διάκριση που γίνεται διεθνώς μεταξύ του νομίσματος της σύμβασης και του νομίσματος της πληρωμής. Υπάρχουν δύο ουσιαστικά μεγάλες κατηγορίες δανείων σε αλλοδαπό νόμισμα. Είναι τα δάνεια αυτούσιας εκταμίευσης και αποπληρωμής σε ξένο νόμισμα. Εδώ μιλάμε για δάνεια στα οποία θεμελιώνεται αυτούσια αξίωση του δανειολήπτη να καταβληθεί αλλοδαπό νόμισμα και αντίστοιχα αυτούσια αξίωση της τράπεζας να καταβληθεί αλλοδαπό νόμισμα κατά την αποπληρωμή του δανείου, είτε εφάπαξ είτε σταδιακή. Τέτοια δάνεια προβλεπόταν παλαιότερα στην ελληνική νομοθεσία, η οποία ακολουθώντας το διεθνές πρότυπο των συναλλαγματικών περιορισμών ήταν εξαιρετικά φιδωλή στο να επιτρέπει δάνεια σε αλλοδαπό νόμισμα. Τα λοιπά δάνεια, τα οποία είναι αυτά για τα οποία μιλάμε σήμερα, τα καταναλωτικά και τα στεγαστικά δάνεια τα οποία έχουν πάρει 70.000 περίπου δανειολήπτες οι πολίτες μας, ήταν δάνεια απλής εκταμίευσης και αποπληρωμής σε ξένο νόμισμα, οι οποίες θεμελίωναν απλές οφειλές σε ξένο νόμισμα, ως οφειλές όμως αξίας. Κατά τούτο πρέπει να διακρίνουμε τα δάνεια σε αλλοδαπό νόμισμα από τα δάνεια με ρήτρες αξίας αλλοδαπού νομίσματος. Είναι και αυτά κάποια δάνεια τα οποία και σήμερα υπάρχουν στις συναλλαγές, κυρίως όμως είχαν επικρατήσει σε παλαιότερες εποχές, με βάση κάποια ειδική νομοθεσία. Εκεί ο δανειολήπτης αποπληρώνει σε ημεδαπό νόμισμα, όπως και λαμβάνει δάνειο σε ημεδαπό νόμισμα,
αλλά συμφωνείτε ότι αυτό που θα πρέπει να επιστρέψει θα υπολογίζεται όχι εκ των προτέρων με βάση αυτό που έλαβε σε ημεδαπό νομίσμα, αλλά με βάση την αξία κάποιου αλλοδαπού νομίσματος αναφοράς. Συνεπώς, τότε κατά τον χρόνο εκπλήρωσης της οφειλής του θα υπολογιστεί και η πραγματική οφειλή του σε ημεδαπό νομίσμα. Τα ωφέλη είναι πολλαπλά, υπάρχουν και ωφέλη πέρα από τους κινδύνους. Στα δάνεια αυτούσιας εκταμείευσης καλύπτονται αυτούσιες ανάγκες σε ξένο νόμισμα που μπορεί να έχει μια επιχείρηση ή σπανιότερα ένας ιδιώτης. Επίσης, είναι δάνεια τα οποία είναι δάνεια μεγαλύτερης διασφαλιστικής αξίας για τις τράπεζες. Και εδώ εξηγείται το φαινόμενο, το οποίο θα δούμε σε ένα διάγραμμα, γιατί σε ορισμένες χώρες το 70 ή το 80 ή το 90% των δανείων, των στεγαστικών ιδίως δανείων, ήταν δάνεια σε ξένο νόμισμα. Ουσιαστικά σε αυτές τις χώρες, Λεττονία, Ουγγαρία, χώρες του πρώην Ανατολικού Μπλοκ που είχαν ασταθή νομίσματα, η μόνη περίπτωση να δανειοδοτηθεί κάποιος ήταν να δανειοδοτηθεί σε ευρώ, ξένο νόμισμα για αυτές τις οικονομίες, ή σε ελβετικά φράγκα ενδεχομένως. Οπότε αυτό γίνεται γιατί ακριβώς υπήρχε ανάγκη τιτλοποίησης και αναχρηματοδότησης των τραπεζών σε αλλοδαπό νόμισμα και γι' αυτό το λόγο μετακύλιαν και αυτές το συναλλαγματικό κίνδυνο στους οφειλέτες. Η ίδια αναχρηματοδότηση και οι ευνοϊκότεροι όροι που επιτυχάνονται όταν το δάνειο εκφράζεται σε αλλοδαπό νόμισμα αποτέλεσαν και την αιτία γιατί αυτά τα δάνεια για πάρα πολύ καιρό ήταν επωφελή για τους ιδιώτες. Ήταν δάνεια τα οποία αναφερόταν, το επιτόκιό τους υπολογιζόταν με βάση την χρηματαγορά του Λονδίνου, το επιτόκιο της χρηματαγοράς του Λονδίνου, το περίφημο LIBOR, London Interbank Offer Rate, το επιτόκιο λοιπόν με το οποίο οι τράπεζες στην αγορά του Λονδίνου δάνειζαν μία την άλλη σε ελβετικά φράγκα, το οποίο ήταν χαμηλότερο σε σχέση με το Euribor, το αντίστοιχο επιτόκιο του ευρώ, με αποτέλεσμα να μπορούν οι τράπεζες σε εκείνο το χρονικό σημείο να προσφέρουν χαμηλότερης τοκοπροελευτικής δόσης δάνεια στους δανειολήπτες. Και βασιζόταν φυσικά και στην σταθερή ισοτιμία την οποία είχε το δάνειο σε το ευρώ σε σχέση με το ελβετικό φράγκο για πάρα πολλά χρόνια, περίπου μια πενταετία. Αυτή η σταθερότητα της ισοτιμίας έκανε και τις τράπεζες και τους δανειολήπτες να υποτιμήσουν σε μεγάλο βαθμό τον νομισματικό κίνδυνο, την ιδιαίτερη έκφραση του συναλλαγματικού κινδύνου ή κινδύνου μεταβολής της συναλλαγματικής ισοτιμίας, η οποία αποτυπώθηκε, όπως ακριβώς είπε και ο Πρόεδρος, σε μια δραματική μεταβολή των συνθηκών. Το 2006 ένα ευρώ αγοράζει 1,61 ελβετικά φράγκα, άρα δανειζόμενος 161.000 ελβετικά φράγκα οφείλεις 100.000 ευρώ. Το 2011 με μια άλλη ισοτιμία, 1,08, το δάνειο των 161.000 ελβετικών φράγκων θεμελιώνει μια οφειλή 49% μεγαλύτερη, 149.000 και κάτι ευρώ. Σημειώνεται ότι ο δανειολήπτης είναι πραγματικά αβοήθητος στο μέτρο που πραγματοποιεί το εισόδημά του σε μια οικονομία στην οποία πληρώνεται σε ευρώ. Άρα πληρώνεται σε υποτιμημένα ευρώ και πρέπει να αποπληρώσει σε υπερτιμημένα ελβετικά φράγκα. Εδώ είναι το γράφημα το οποίο σας ανέφερα προηγουμένως. Μας δείχνει ότι παρά τον αριθμό των 70.000, σε πανευρωπαϊκό επίπεδο βρισκόμαστε σε μια σχετικά καλή θέση. Περίπου 10 με 18% ήταν καταναλωτές και επιχειρήσεις αντίστοιχα που έλαβαν δανειοδότηση σε ελβετικό φράγκο. Ένα ζήτημα το οποίο προτάσω, και το προτάσω επίτηδες γιατί θα μας απασχολήσει στη συνέχεια στην προβληματική αν αυτά τα δάνεια ήταν επιτρεπτά ή όχι, είναι ο συσχετισμός αυτών των δανείων με την ελευθερία κίνησης κεφαλαίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μια ελευθερία που κατοχυρώνεται πλέον στα 63 επόμενα της Συνθήκης για τη Λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι μια ελευθερία αμέσου εφαρμογής
Είναι μια ελευθερία η οποία με βάση την ονοματολογία της σχετικής οδηγίας που είχε επιφέρει την πρώτη άμεση απελευθέρωση της κίνησης κεφαλαίων καταλαμβάνει τα δάνεια και τις πιστώσεις. Μάλιστα, ειδικά τα δάνεια σε αλλοδαπό νόμισμα έχουν απασχολήσει την ομολογία του Δικαστηρίου Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων τότε σε δύο αποφάσεις, που έδινε ότι δεν είναι επιτρεπτός ο περιορισμός εγγραφής υποθήκης όταν το δάνεισμα, η ασφαλιστέα λοιπόν απέτηση εκφράζεται σε αλλοδαπό νόμισμα. Ο αντίλογος που υπάρχει όσον αφορά την εφαρμογή της ελευθερίας κυκλοφορίας κεφαλαίων σε αυτά τα δάνεια είναι ότι είναι δάνεια στα οποία λείπει κατά κανόνα η διασυνοριακότητα. Είναι δάνεια τα οποία λαμβάνονται στο πλαίσιο ενός δανειολήπτη και ενός δανειστή, οι οποίοι είναι εγκατεστημένοι στο πλαίσιο της αυτής χώρας. Εδώ βέβαια υπάρχουν θεωρητικές απόψεις ότι αυτό που επιτρέπεται διασυνοριακά με επίκληση της αρχής της ισότητας θα πρέπει να ισχύσει και στο πλαίσιο της αυτής ένομης τάξης, στο πλαίσιο λοιπόν της εσωτερικής κυκλοφορίας κεφαλαίων. Πάντως, ο Έλληνας νομοθέτης υλοποίησε την ελευθερία κίνησης κεφαλαίων στα δάνεια, αρχικά με το προεδρικό διάταγμα, με την πράξη Διοικητική Τραπέζης Ελλάδας 23-25 του 1994, όπου επιτράπει για πρώτη φορά σε αυτή την έκταση ο δανεισμός φυσικών και νομικών προσώπων κατοίκων εσωτερικού σε συνάλλαγμα. Σημειώνεται ότι αυτή η πράξη Διοικητική Τραπέζης Ελλάδας εδράζεται μια νομοθετική εξουσιοδότηση με βάση ακριβώς την νομοθεσία εκείνη που μετέφερε στο εσωτερικό δίκαιο την οδηγία εκείνη που απελευθέρωνε την κίνηση κεφαλαίων σε ενωσιακό επίπεδο. Και φυσικά το επιστέγασμα έρχεται με τον νόμο για την εισαγωγή του ευρώ, τον νόμο 2842 του 2000, που κατήργησε ουσιαστικά κάθε προηγούμενο περιορισμό στην συνομολόγηση απαιτήσεων και υποχρεώσεων στην Ελλάδα σε συνάλλαγμα, δεδομένου ότι πλέον δεν υπήρχε εθνικό νόμισμα να προστατευτεί και η σχετική προστασία του κοινού πλέον νομίσματος, του ενιαίου νομίσματος, ανατίθεται σε υπερεθνικό φορέα. Τώρα, θα αναφερθώ συνοπτικά, γιατί ο χρόνος περνά, στην οδηγία 2014-17 τη στεγαστική πίστη. Είναι μια οδηγία η οποία για πρώτη φορά θεσπίζει ειδικές διατάξεις για τα στεγαστικά δάνεια σε συνάλλαγμα. Υπάρχουν κάποιες ειδικές υποχρεώσεις, ειδικά δικαιώματα του καταναλωτή, όπως το δικαίωμά του να μετατρέπει το δάνειό του σε εναλλακτικό νόμισμα, κυρίως το νόμισμα στο οποίο πραγματοποιεί το εισόδημά του. Οι επιτάσεις στις τράπεζες, επιβάλλει στις τράπεζες να προβλέπουν μέσα αντιστάθμισης κινδύνου, κάποια ασφαλιστήρια συμβόλαια ή κάποια συμβόλαια ανταλλαγής επιτοκίων, προκειμένου να δίδεται ένας περιορισμός στην αύξηση της δόσης λόγω αύξησης μεταβολής της ισοτιμίας. Ειδικές υποχρεώσεις ενημέρωσης, σε αρκετά σημεία ξεπερνά και τα πιο προηγμένα πρότυπα ενημέρωσης και προστασίας του δανειολήπτη, του καταναλωτή. Και επίσης η οδηγία επιτρέπει στα κράτη-μέλη να θεσπίζουν και αυστηρότερες ρυθμίσεις, αλλά οι ρυθμίσεις αυτές δεν μπορεί να έχουν αναδρομικότητα. Και αυτό εξηγεί ενδεχομένως και την αμηχανία του Υπουργείου και υπό τη σημερινή ηγεσία και υπό την προηγούμενη. Υπάρχει μια νομοθετική επιτροπή, από ό,τι γνωρίζω, που έχει καταθέσει ένα σχέδιο νόμου σε τελικό στάδιο. Δεν γνωρίζω το περιεχόμενό του και θέλω πραγματικά να δω, επειδή υπάρχει μια τεράστια κοινωνική πίεση και πολιτική πίεση προς την κάθε πολιτική ηγεσία να επιλύσει αυτό το θέμα νομοθετικά, όπως έκαναν και κάποιες άλλες ενόμες τάξεις στην Ελλάδα, όπως η Κροατία. Είμαι περίεργος να δω πώς θα ανταποκριθεί ο Έλληνας νομοθέτης σε αυτό το πολιτικό αίτημα, σεβόμενος βέβαια και το άρθρο 23 παράγραφος 5 της οδηγίας, που απαγορεύει την αναδρομικότητα. Τώρα, στην ομολογία του Δικαστηρίου Ευρωπαϊκής Ένωσης
υπάρχουν δύο αποφάσεις. Η μία ήδη έχει αναφερθεί από την συνάδελφο την κυρία Καλαβούκα προηγουμένως. Είναι η περίφημη απόφαση Κάσλερ, η οποία δεν ήταν μια απόφαση που αφορούσε ειδικά στο ζήτημα της μετακύλησης του συναλλαγματικού κινδύνου στον δανειολήπτη γενικώς, αλλά αφορούσε μια πρακτική των τραπεζών που υπάρχει και στην Ελλάδα, υπήρξε και στην Ελλάδα, υπήρξε και στην Ουγγαρία. Το γεγονός ότι οι τράπεζες εφήρμοζαν διαφορετική ισοτιμία κατά την εκταμείευση και κατά την αποπληρωμή με δόσεις του δανείου. Όταν εκταμείευαν το δάνειο, θεωρούσαν ότι πουλούσαν ευρώ στη συγκεκριμένη περίπτωση, πουλούσαν ευρώ στον δανειολήπτη, με αποτέλεσμα να τα υπολογίζουν με μια ισοτιμία χαμηλότερη και συνεπώς να παίρνει ο πελάτης λιγότερα ευρώ σε σχέση με την ισοτιμία που υπολόγιζαν τις δόσεις τις τοποχρεωτικές. Εκεί θεωρούσαν ότι αγόραζαν ευρώ από τον πελάτη, εκμεταλλευόταν δηλαδή αυτό που γνωρίζουμε όσοι βλέπουμε τράπεζες ή ανταλλακτήρες συναλλάγματος, που βλέπουμε διαφορετική τιμή αγοράς και διαφορετική τιμή πώλησης συναλλάγματος. Αυτό λοιπόν εκμεταλλευόταν οι τράπεζες προκειμένου να χρεώνουν τον πελάτη διαφορετικά. Παρόλο που δεν αφορά ad hoc το ζήτημα, οι αποφάσεις του δικαστηρίου έχουν εξαιρετικά μεγάλη σημασία για το θέμα μας. Καταρχάς, αποφάνθηκε το δικαστήριο ότι οι γενικοί όροι συναλλαγών που αφορούν σε αυτό το ζήτημα της ισοτιμίας, μολονότι μπορεί να αφορούν το κύριο αντικείμενο της σύμβασης ή το δίκαιο τίμημα, τα οποία είναι νομικά μη ελεγκταία, παρόλα αυτά υπόκειται σε έλεγχο. Αυτή είναι η πρώτη απόφαση. Η δεύτερη απόφαση, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική, είναι ότι ερμήνευσε ευρύτατα το δικαστήριο έναν όρο της οδηγίας που επέβαλε οι γενικοί όροι συναλλαγών που αφορούν το κύριο αντικείμενο της σύμβασης να είναι διατυπωμένοι με τρόπο σαφή και κατανοητό. Εκεί απαιτούσε όχι μόνο μια γραμματική σαφήνεια και κατανοησιμότητα, αλλά μια οικονομική σαφήνεια και κατανοησιμότητα για τον δανειολήπτη. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και αξιοποιήθηκε και από την ελληνική νομολογία, όπως θα δούμε. Και τρίτον, επιβεβαίωσε τον κανόνα ότι στη θέση ενός άκυρου γενικού όρου συναλλαγών, κατά προτεραιότητα επισέρχονται οι διατάξεις του ενδοτικού δικαίου, εφόσον ο γενικός όρος αυτών συναλλαγών κρυφτεί άκυρο. Στην απόφαση στην οποία αναφέρθηκε η κυρία Καλαβούκα, δεν θα πω περισσότερα. Όντως εκεί το δικαστήριο είπε ότι ο δανεισμός σε αλλοδαπό νόμισμα δεν συνιστά επενδυτική υπηρεσία. Είναι νομίζω σωστή η απόφαση. Δεν σημαίνει αυτό βέβαια ότι δεν δικαιούμαστε να θεωρήσουμε ότι ο δανειολήπτης αλλοδαπό νόμισμα αναλαμβάνει κινδύνους οι οποίοι προσομοιάζουν με τους επενδυτικούς. Δεν έχουμε δηλαδή ευθεία εφαρμογή των συγκεκριμένων διατάξεων, αλλά θα μπορούσαμε να έχουμε μια αναλογική εφαρμογή κατά την εκτίμησή μου, παρά την απόφαση. Σε κάθε περίπτωση να αριστούμε από την σχετική ειδική νομοθεσία ορισμένους κανόνες και πρότυπα ενημέρωσης, τα οποία να τα εντάξουμε στα γενικά πρότυπα, στις γενικές υποχρεώσεις διαφώτισης και ενημέρωσης που έχει η τράπεζα, με βάση το άρθρο 288 του αστικού κώδικα και την σχέση πίστης που τη συνδέει με τον πελάτη, και να επιτύχουμε μια καλύτερη ενημέρωση, προσυμβατική ενημέρωση του καταναλωτή. Αξίζει να πω μόνο ότι αυτή η απόφαση είναι μερικώς αντίθετη, η απόφαση του ΔΕΚ είναι μερικώς αντίθετη με μια απόφαση του Ισπανικού Ανωτάτου Δικαστηρίου του καλοκαιριού του 2015 και θέτει φυσικά το ζήτημα εναρμόνισης και του Ισπανικού πλέον δικαίου με την δεσμευτική για τα κράτη-μέλη ερμηνεία των σχετικών διατάξεων από τα εθνικά δικαστήρια. Τώρα ερχόμαστε στα καθη μας. Ποια είναι η στάση της ελληνικής νομικής θεωρίας και νομολογίας των δικαστηρίων της ουσίας?
Η πρώτη αντίδραση ήταν εξαιρετικά. Πρέπει να πούμε ότι ήταν οι πρώτες θεωρητικές τουλάχιστον αντιδράσεις, ήταν εξαιρετικά δυσμενείς προς την κατεύθυνση του κύρους των συμβάσεων δανείου σε αλλοδαπό νόμισμα. Γινόταν επίκληση ειδικής νομοθεσίας περί προστασίας του νομίσματος σε συνδυασμό με το άρθρο 174, γινόταν λόγος για αντίθεση στο 178, στο 806 του αστικού κώδικα, γινόταν λόγος για εικονικότητα, ότι στην πραγματικότητα οι τράπεζες σε ευρώ δάνειζαν και σε ευρώ ήθελαν να δανείσουν, οι δανειολήπτες σε ευρώ ήθελαν να δανειστούν και συνεπώς οι σχετικές διατάξεις ήταν άκυρες ως εικονικές. Αυτά όλα στην ομολογία δεν έχουν επικρατήσει, υπάρχουν ήδη αντίθετες αποφάσεις και δεν νομίζω ότι ήταν και πρόσφορα για να προστατεύσουν τον καταναλωτή στο μέτρο που δέχεται κανείς, και αυτό βέβαια είναι ένα ζήτημα εριζόμενο, ότι εφαρμόζεται σε αυτές τις συμβάσεις το άρθρο 291 του αστικού κώδικα. Γιατί το άρθρο 291 του αστικού κώδικα που λέει ακριβώς αυτό, ότι ο δανειολήπτης, εφόσον η οφειλή εκπληρώνεται στην ημεδαπή, έχει ευχέρεια να επιλέξει ή να πληρώσει αυτούσια στο ξένο νόμισμα της οφειλής σε ξένο νόμισμα, είτε στο ημεδαπό νόμισμα με βάση όμως την ισοτιμία του χρόνου της πληρωμής. Αυτό εφαρμόζεται όχι μόνο στις συμβατικές ενοχές, αλλά και στις νόμιμες ενοχές, άρα και στις ενοχές από δικαιολόγητο πλουτισμό, εκτός από τις ενοχές από αποζημίωση, που εκεί υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Επίσης, υπήρχαν θεωρητικές θέσεις περί συλλήφθην ακυρωσίας της σύμβασης δανείου σε αλλοδαπό νόμισμα, κυρίως λόγω πλάνης. Και αυτές οι θέσεις δεν μπορούν εύκολα να ευσταθήσουν. Βέβαια, εξαρτάται πάντα από τα πραγματικά περιστατικά της συγκεκριμένης υπόθεσης. Κυρίως η πλάνη, αν αναφέρεται στο γεγονός ότι πιστεύω ότι δεν θα υπάρξει μεταβολή της ισοτιμίας, είναι πλάνη περί τα παραγωγικά είτε της βούλησης και όχι ουσιώδης πλάνη κατά την έννοια του αστικού κώδικα. Ο δρόμος που διάνοιξε η νομολογία που σήμερα επικρατεί, η επαρχήπτωση ευρύτατα υποστηρίζεται, είναι η προστασία του δανειολήπτη με βάση τον έλεγχο των γενικών όρων συναλλαγών. Υπάρχει μια πληθώρα αποφάσεων υπέρ του δανειολήπτη. Θα εξηγήσω αμέσως μετά ποια είναι η ratio decidendi αυτών των αποφάσεων. Τονίζω ότι εκκρεμεί και μια απόφαση ψυχολογικής αγωγής, η οποία εξ όσων γνωρίζω δεν έχει ακόμα ευρεωθεί με έκδοση απόφασης. Υπάρχουν πάρα πολλές αποφάσεις κατά τη διαδικασία των ασφαλιστικών μέτρων, τις θέτω στη διάθεση του κοινού. Υπάρχουν αντίστοιχα, βέβαια, για να μην δημιουργήσω και παραπλανητικές εντυπώσεις, γιατί κυρίως στα site και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης των δανειοληπτών αναφέρονται μόνο οι θετικές υπέρ αυτών αποφάσεις. Υπάρχουν και αρνητικές αποφάσεις και στην τακτική διαδικασία και στη διαδικασία των ασφαλιστικών μέτρων. Τι είπαν αυτές οι αποφάσεις και με ποιο τρόπο, εν πάση περιπτώσει, προσπαθούν να προστατεύσουν τον δανειολήπτη. Αυτή η νομολογία υποβάλλει σε έλεγχο περιεχομένου τους γενικούς όρους συναλλαγών δανειακών συμβάσεων, που λένε αυτό που λέει και το 291, που λένε δηλαδή ότι ο οφειλέτης, ο δανειολήπτης, υποχρεούται να πληρώσει την τράπεζα είτε σε ελβετικά φράγκα στο παράδειγμά μας, είτε σε ευρώ, κατά την ισοτιμία που θα ισχύει κατά το χρόνο πληρωμής είτε του συνόλου του κεφαλαίου, αν υπάρχει κάποιο που θα πολύ σπανιότερα, είτε της τοκοχρεωτικής δόσης που συμβαίνει στην πράξη. Αυτούς τους όρους τους θεωρούν ως αόριστους και ασαφείς και αντίθετους και με το άρθρο 2 παράγραφος 6 του νόμου 2251, τη γενική δηλαδή ρήτρα περί ελέγχου περιεχομένου των γενικών όρων συναλλαγών, και κατά την μία από τις κακώς ενδεικτικά, αλλά εν πάση περιπτώσει αναφερόμενες ενδεικτικά στον νόμο περιπτώσεις των περσέ, ας πούμε, απαγορευμένων, θεωρούμενων ως άκυρων γενικών όρων συναλλαγών της παραγράφου 7 περίπτωση ΙΑ. Γιατί θεωρούνται ως τέτοιοι? Γιατί δεν παρουσιάζουν κατά τρόπο σαφή και ορισμένο τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις των συμβαλωμένων, αφού δεν διατυπώνεται ευκρινώς ο τρόπος λειτουργίας της συναλλαγματικής ισοτιμίας, οι μέθοδος και οι ιδιαιτερότητες του μηχανισμού μετατροπής του εγχωρίου νομίσματος σε ξένο νόμισμα κτλ. Με αυτόν τον τρόπο, ο σχετικός γενικός όρος συναλλαγών στις δανειακές συμβάσεις κρίνεται άκυρος.
Αναρωτιόμαστε όλοι, δεν εφαρμόζεται σε αυτή την περίπτωση ο κανόνας του 291 του αστικού κώδικα? Εδώ η νομολογία έρχεται και λέει ότι δεν εφαρμόζεται. Δεν εφαρμόζεται γιατί το 291 καταλήγει στο ίδιο αποτέλεσμα με το οποίο στο οποίο καταλήγει ο άκυρος γενικός όρος συναλλαγών. Και επίσης ότι η εν λόγω διάταξη, αυτή είναι ένα δεύτερο κίνημα, δεν διατηρώνει υποχρέωση αλλά απλό δικαίωμα του οφειλέτη να πληρώσει εγχώριο νόμισμα με βάση την τρέχουσα αξία του ξένου νομίσματος στον χρώμα και τον τόπο της πληρωμής. Άρα υπάρχει κενό, το οποίο κενό η νομολογία έρχεται και το καλύπτει με συμπληρωτική ερμηνεία της Ενιακής Σύμβασης κατά το άρθρο 200 αστικού κώδικα. Εκεί σταθμίζει τα συμφέροντα των μερών και κατά πάγια νομολογία με τον ίδιο τρόπο σταθμίζονται με συμπληρωτική ερμηνεία οι σχετικές, συμπληρώνονται με συμπληρωτική ερμηνεία οι σχετικές συμβάσεις. Πάντα κάνει ένα άλμα στον χρόνο η νομολογία και επιτάσσει οι καταβολές σε αλλοδαπό νόμισμα να μετατρέπονται σε ευρώ κατά την ισοτιμία που ίσχυε κατά τον χρόνο λήψης του δανείου. Με αυτό το αποτέλεσμα έρχεται μια διάπλαση των συμβάσεων αυτών με αναδρομική, στις περισσότερες περιπτώσεις, με αναδρομικό, μάλλον σε κάποιες περιπτώσεις, υπολογισμό της ισοτιμίας. Υπάρχουν και αποφάσεις οι οποίες έκριναν εξ ολοκλήρου, εξ υπαρχής άκυρη όλη τη σύμβαση δανείου, επειδή ο συγκεκριμένος γενικός όρος συναλλαγών είχε κηρυχθεί άκυρη. Εδώ υπάρχει και ένας αντίλογος βέβαια. Ο αντίλογος αυτός είναι ότι ο χαρακτήρας των γενικών όρων συναλλαγών που περιγράψαμε είναι δηλωτικός. Επαναλαμβάνουν τη ρύθμιση του 291 του αστικού κώδικα. Πράγμα που έχουν δεχτεί κάποιες αποφάσεις. Εδώ φυσικά υπάρχει και αντίλογος του αντιλόγου, ας πούμε οι καθηγητές Ζέλιος και Βαλτούδης, για να αναφερθώ μόνο στους παρόντες, υποστήριξαν σε πρόσφατη γνωμοδότησή τους ότι το 291 δεν πρέπει να εφαρμοστεί γιατί πρέπει να ερμηνευτεί συσταλτικά, να υπάρχει μια τελολογική συστολή και να μην εφαρμοστεί καθόλου σε αυτές τις συμβάσεις. Σε πάση περιπτώσει, εγώ διατηρώ την προσωπική μου άποψη, την οποία έχω υποστηρίξει. Εν πάση περιπτώσει, κατά τη συζήτηση, ενδεχομένως θα χρειαστεί να το συμμαχίσω και αυτό. Τώρα, ένα άλλο ζήτημα είναι αν γίνεται ορθά αυτή η συμπληρωτική ερμηνεία. Με την έννοια ότι το ίδιο το ΔΕΚ, όπως είδαμε στην απόφαση Κασλέρ, επιτάσσει κατά κάποιο τρόπο την εφαρμογή κανόνων ενδοτικού δικαίου στη θέση ενός ή αναγνωριστέντος ως άκυρου γενικού όρου συναλλαγών. Επίσης, αυτή η συμπληρωτική ερμηνεία γίνεται μονομερός. Λαμβάνονται υπόψη μόνο τα συμφέροντα του δανειολήπτη, τα οποία είναι καθόλου σεβαστά, αλλά με βάση τις γενικές αρχές που επικρατούν περί συμπληρωτικής ερμηνείας, αυτά τα συμφέροντα θα πρέπει να συγκεράζονται με τα συμφέροντα της τράπεζας. Η οποία ενδεχομένως, αυτό βέβαια είναι ένα ζητούμενο το οποίο η ίδια η τράπεζα πρέπει να αποδεικνύει, να θέλετε και αυτή από την μεταβολή της ισοτιμίας του ελβετικού φράγκου, δεδομένου ότι τα ελβετικά φράγκα δεν τα παίρνει ο πελαργός. Η τράπεζα έχει αναχρηματοδοτηθεί, έχει και αυτή συνάψει ενδεχομένως ένα δάνειο σε ελβετικά φράγκα προκειμένου να τα δανείσει περαιτέρω, ή έχει αναζητήσει ελβετικά φράγκα στην χρηματαγορά με συμβάσεις προθεσμιακής εκπλήρωσης, όπου σε αυτή την περίπτωση πλήττεται και η ίδια η τράπεζα από την μεταβολή αυτή της ισοτιμίας. Άρα θα έπρεπε, εφόσον βέβαια και τα διάδικα μέρη δώσουν στο δικαστή το σχετικό πραγματολογικό υλικό, θα έπρεπε αυτή η συμπληρωτική ερμηνεία να μην στέλνει την ισοτιμία στον χρόνο που ίσχυε τότε, αλλά εν πάση περιπτώσει να βρίσκει ένα μέσο όρο λαμβάνοντας υπόψη και τα συμφέροντα και των δύο μερών. Τώρα, αναφέρθηκα ήδη στο τελευταίο. Υπάρχουν και κάποια εναλλακτικά μέσα προστασίας τα οποία δεν έχουν πλήρως αναπτυχθεί στην πράξη, τουλάχιστον στην στο αρχικό κύμα αγωγών δεν είχαν ληφθεί καθόλου υπόψη αυτά τα μέσα. Η πρώτη κατηγορία είναι η αξιώση αποζημίωσης. Ήδη βέβαια έχει παρέλθει ο χρόνος, δεν θα αναφερθώ εκτενώς.
θα πω ότι το αυτονόητο, ότι η τράπεζα η οποία δεν ενημερώνει επαρκώς και προσηκόντως τον πελάτη, προσανατολιζόμενοι και στο γνωστικό του επίπεδο και στην ικανότητα κατανόησης κάποιων σύνθετων φαινομένων όπως η μεταβολή της συναλλαγματικής ισοτιμίας, παραβιάζει και ειδικές υποχρεώσεις που απορρέουν από ειδική νομοθεσία, όπως λόγω χάρη πράξη Διοικητικού Τραπέζης της Ελλάδας 2501 του 2002 και τις γενικές υποχρεώσεις διαφώτισης, πληροφόρησης και πίστης που έχει ενάντια του πελάτη από τα άρθρα 288 και την Γενική Τραπεζική Σύμβαση υπάρχει διαστημένη σχέση με τον πελάτη, όπως χαρακτηριστεί αστυνομικά. Το ζήτημα εδώ είναι πώς θα υπολογιστεί η ζημία. Αρχικά γινόταν το σφάλμα σε διάφορες θεωρητικές θέσεις που είχαν υποστηριχθεί να θεωρείται ότι η ζημία είναι το σύνολο της μεταβολής του δανείσματος λόγω μεταβολής της ισοτιμίας. Αυτό δεν είναι σωστό, τουλάχιστον στα δάνεια τα οποία πληρώνονται σε δόσεις, με τοπολογικές δόσεις. Εκεί η ζημία είναι η μεταβολή της κάθε δόσης σε σχέση με αυτό που θα πλήρωνες εάν δεν είχε μεταβληθεί η ισοτιμία μεν αφενός και αφετέρου πρέπει να λάβουμε υπόψη το τι, σε ποια θέση θα βρισκόσουν αν η τράπεζα δεν είχε παραβιάσει τη σχετική υποχρέωση ενημέρωσης και εσύ είχε ενημερώσει. Δεν θα έπαιρνες ένα δάνειο σε ελβετικά φράγκα το οποίο θα απαιτούσες να μείνει σταθερό όσον αφορά την ισοτιμία, ή θα έπαιρνες δάνειο σε ευρώ, άρα θα έπαιρνες ένα δάνειο με αυξημένη τοποπολιτική δόση, άρα θα πρέπει να συνυπολογιστεί και αυτό στον υπολογισμό της ζημίας, ή θα πρότειζες να καλύψεις τον κίνδυνό σου με τα μέσα που πρόσφεραν οι τράπεζες, κάποιες τράπεζες τουλάχιστον, ή μπορούσαν εν πάση περιπτώσει να ανέβρουν οι δανειολήπτες, κάποια ασφαλιστήρια συμβόλαια ενδεχομένως, και να υπολογίσει το σχετικό κόστος στον υπολογισμό της ζημίας. Αυτό όμως που πιστεύουν οι περισσότεροι ότι αποζημίωση σημαίνει ότι διατηρώ το δάνειό μου ως είχε και με την παλιά ισοτιμία, αυτό νομίζω δογματικά δεν μπορεί να γίνει δεκτό. Κατά την άποψή μου, η λύση του προβλήματος θα μπορούσε να διευθυνθεί στα άρθρα 388 και ιδίως 288. Το 388 έχει ορισμένα προβλήματα, είναι αλήθεια. Έχει το πρόβλημα ότι η κρατούσα τουλάχιστον άποψη δεν το εφαρμόζει στις δανειακές συμβάσεις, θεωρώντας ότι είναι όχι απότεροβαρείς αλλά ετεροβαρείς συμβάσεις. Κακώς κατηγορούν, θα μπορούσε να υπάρξει αναλογική εφαρμογή. Και υπάρχει και το ζήτημα της προβλεψιμότητας, που ανάλογα βέβαια και με τις περιστάσεις του δανειολήπτη είναι δύσκολο να θεμελιωθεί. Περισσότερες ελπίδες επιτυχίας, εάν υπάρξει βέβαια τηρείται το ορισμένο της αγωγής, γιατί οι περισσότερες περιπτώσεις που έχει επιχειρηθεί να εφαρμοστεί το 2088, τα σχετικά δικόγραφα κρίθηκαν ως αόριστα, θα μπορούσε να προσφέρει μεγαλύτερη και αποτελεσματικότερη προστασία. Εκεί βέβαια θα πρέπει και η νομολογία να τολμήσει λίγο να υπερβεί την παραδοσιακή άποψη που ήθελε μια πολύ μεγάλη διατάραξη μεταξύ παροχής και αντιπαροχής που να ξεπερνά το 30, 35, 40%. Ίσως εν ώψη και των ειδικότερων συνθηκών, μια σειρά λόγων, ότι κυρίως η τράπεζα έχει και στο μέτρο που δεν αναχρηματοδοτείται και η ίδια, είχε την δυνατότητα να αντισταθμίσει τον κίνδυνο και με ειδικά συμβόλαια και swaps τα οποία συνήθεται, και έχοντας δυνατότητα να μεταβάλει το επιτόκιο μονομερώς με βάση ειδικές συμβατικές προβλέψεις. Αντίθετα, ο δανειολήπτης, ο οποίος δεν έχει καμιά εναλλακτική, όπως είπαμε, θα πρέπει να αποπληρώσει το δάνειο με τη νέα ισοτιμία, δεν έχει κανένα άλλο μέσο προστασίας πέρα από την δικαστική παρέμβαση και διάπλαση της σύμβασης, έτσι ώστε να επέλθει εκ των υστέρων μια ισορροπία μεταξύ παροχής και αντιπαροχής. Δεν θέλω να καταχραστώ άλλο τον χρόνο. Ελπίζω να υπάρξει περισσότερο χρόνο στη συζήτηση. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή.